Δοντιμάγουλο, αλλά Καρχαρίας. Θα βάλω πάνω, ρε, Βίκυ. Αυτό το πάνω, που λέει. Το πότε δεν είναι Βίκυ. Θα τα βαλημένο. Δεν χώρα, θα κάνω ρε. Αυτό πάει το πίνουμε και εκεί. Να ζήσει και χρόνια πολλά, Με το Σταύρο θα παντρευτείς, είναι σίγουρο αυτό. Το Σταύρος εμπέλης, χοντρός και κοντός. Για πλάκα το κανάλι πλάκα. Παιδάκι και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνει. Ευχή θέλω. Παντού να σκορπίζεις, νιώθει με το φως. Όλοι να λένε να μία στο φως. Έπρεπε να βάλουν και το Σταύρο μέσα και δεν είναι το Σταύρο. Πού είναι η Λάμπη? Καλά, έλα πάλι το Σταύρο. Θα το στείλω στο... Θα το στείλω εγώ που είναι στο YouTube αυτό να πούμε. Ετοιμάσου Σταύρο! Σταύρο YouTube, Σταύρο! τι YouTube, μάτα μας. Πάμε. Κάτσε να μάθω. Έλα, φέρει. Τι να πάμε. Το κολαράκι. Είχα πει τέτοιο στο YouTube το δόντι του. Βασίλης Κολαρτάκης. Να έρθω εγώ.